100 κιλά pull-up μέσα σε 100 προπονήσεις. Είναι δυνατό ή αδύνατο? Πάμε να δούμε. Καλησπέρα σε όλους, ονομάζομαι Γιαννιατάκης Ραφαήλ, είμαι 16 χρονών και ο στόχος μου είναι να καταφέρω να κάνω 100 κιλά pull-up μέσα σε 100 προπονήσεις. Για πολλούς αυτό μπορεί να ακούγεται τρελό και ακατόρθωτο. Όμως ο λόγος που κάνω αυτή τη σειρά είναι για να δω αν όντως είναι πιθανό. Μέσα στη σειρά δεν θα λάβω στα υπόψη μου deload προπονήσεις και θα είναι μόνο προπονήσεις με έλξεις με κιλά. Πάμε λοιπόν να σας δείξω πώς ήταν η πρώτη μου προπόνηση μετά από ένα μήνα, αφού χρειάστηκε να κάτσω στο κρεβάτι με ένα χειρουργείο που είχα κάνει. Ξεκίνησα την προπόνησή μου μετά το ζέσταμα κάνοντας 15 κιλά pull-up με στόχο να κάνω πάνω από 10 επαναλήψεις μέχρι αποτυχία. Το τελευταίο μου PR ήταν συν 55 κιλά, ωστόσο τώρα θα είναι γύρω στα 40, αφού με ένα μήνα που έκατσα κρεβάτι έχασα πάρα πολύ δύναμη. Όλη μου η προπόνηση θα είναι μόνο 2 working set, ωστόσο τα θεωρώ αρκετά για να έχω τα βασικά πιασήματα. Εδώ πέτυχα το στόχο του πρώτου set που είχα, οπότε την επόμενη προπόνηση θα είναι συν 5 κιλά για πάνω από 10 επαναλήψεις μέχρι αποτυχία. Στο δεύτερο set ο στόχος ήταν να κάνω πάνω από 5 επαναλήψεις μέχρι αποτυχίας με συν 20 κιλά. Κοντεύει βράδυ, μωρό μου λάβει το πετράδι που φοράς μες στο σκοτάδι. Μιλάνε τρας, δεν ενοχλήθηκα, να τους απαντήσω δεν θυμήθηκα. Μοιράζω. Εδώ αφού πέτυχα το στόχο που είχα για το δεύτερο set, θα μπω συν 5 κιλά στην επόμενη προπόνηση. Είμαι όταν δεν πουλούσα ακόμα το έκανα αυτό. Είσαι χαμένη και με τρελαίνει, δεν μπορώ να σε αλλάξω γι' αυτό αντίος. Αν σου άρεσε το βίντεο μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like και ένα subscribe και να μου πεις την άποψή σου στα σχόλια.